Δύο μεγάλες πρωτοβουλίες του ΣΥΡΙΖΑ πάνω στο ζήτημα. Μάλιστα. Πρώτον, θα διαπραγματευτούμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση για να δοθούν στους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν χαρτιά, ταξιδιωτικά έγγραφα, αυτούς που μένουν σήμερα, που βρίσκονται σήμερα στην Ελλάδα, αυτούς οι οποίοι είναι στην Πάτρα και στην Γκουμενίτσα. Αφήστε, κύριε Γεωργιάδη, να μιλήσουμε. Αν δεν έχετε επιχειρήματα, δεν μπορείτε να αποκτήσετε αξιοπιστία διακόπτοντας. Το καταλαβαίνετε? Αφήστε το πιο γρήγορα. Αφήστε το πιο γρήγορα. Θα διαπραγματευτούμε. Δεν είμαστε εμείς σαν εσάς οι οποίοι πηγαίνετε και ό,τι σας πούνε λέτε ναι. Είστε yes men. Εμείς θα δώσουμε μάχη. Ωραία. Και λοιπόν, τι θα ζητήσετε? Ταξιδιωτικά έγγραφα. Αν αφήσετε να μιλήσω, θα ακούσετε. Δεν θέλετε να ακουστεί ο λόγος του ΣΥΡΙΖΑ. Γι' αυτό το λόγο διακόπτεται. Πρώτον, λοιπόν, αυτό το πράγμα έχει γίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό το οποίο λέτε εσείς ότι δεν θα το κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, το έκανε η Ευρωπαϊκή Ένωση στον Μπερλουσκόνη. Το έκανε. Αυτό που λέω και. Μα τι λέτε, 200 άτομα σε ένα τρένο ήταν. Βεβαίως. Και σταμάτησε όλη η Ευρώπη ένα μήνα γι' αυτό. Δεν είναι μερικές χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι ερχόντουσαν από την Βόρεια Αφρική στην περίοδο της κρίσης. Και εγκλωβίστηκαν στη Λαμπεντόζα το νησάκι. Και όχι μόνο αυτά, αλλά και στην πρόσφατη κρίση. Πρώτο λοιπόν, θα διαπραγματευτούμε σκληρά και θα επιδιώξουμε και θα καταφέρουμε, εμείς λέμε. Γιατί είναι άδικο, γιατί είναι πέραν πάσης λογικής η Ελλάδα σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται, της βαθιάς οικονομικής κρίσης, να υφίσταται και μια ανθρωπιστική κρίση. Πρώτον. Και δεύτερον, θα πάρουμε διεθνείς πρωτοβουλίες προκειμένου να σταματήσουν οι αιτίες οι οποίες δημιουργούν τα μεγάλα μεταναστευτικά κύματα. Ο πόλεμος στη Συρία δηλαδή, ας πούμε. Όπως για παράδειγμα ο πόλεμος στο Αφγανιστάν. Βεβαίως, θα συμβάλλουμε σε πολυμερείς διεθνείς πανευρωπαϊκές. Τον πόλεμο στο Αφγανιστάν. Ναι, εμείς βλέπουμε με χαρά ότι σε μια σειρά ευρωπαϊκές χώρες. Αν το έλεγε αυτό ο Βασίλης ο Λεβέντης, τι θα λέγαμε, θέλω να ξέρω. Εμείς λέμε ότι θα πάρουμε πολυμερείς πρωτοβουλίες προκειμένου. Δηλαδή, θα σταματήσει ο ΣΥΡΙΖΑ τον πόλεμο στο Αφγανιστάν. Θα συμβάλλουμε μαζί με άλλες. Φοβάμαι για την νέα γενιά, ειλικρινά. Δηλαδή, έλεος. Παρακαλώ, στο πλανήτη το 2003. Σας σέβομαι, κύριε Ντάλτα, εσείς δεν σέβεστε τον ελληνικό λαό. Είπατε ότι θα καταργήσετε τον πόλεμο στο Αφγανιστάν. Σας παρακαλώ, μην φωνάζετε στο αυτί μου. Σας λέω λοιπόν ότι στην τελευταία δεκαετία εκατομμύρια το 2003, από το 2003 που έγινε η επέμβαση στο Ιράκ.